Ποιον είμαστε τώρα, με όποιον τραβάει η ψυχή σας, παιδιά. Η καρδιά θέλει αυτό που θέλει, δεν μπορείς να την αλλάξεις. Για να δούμε τι θα. Ο Coach The Rock βάζει το Rumble, βάζει το Jarvan. Από την άλλη έχουμε Yunara, Ambessa, Varus. Και βγάζει και την Vi του Razor. Και έχουμε βγάλει 3 junglers πρακτικά, βάζοντας μέσα και την Ambessa. Η Navi έχει τον Έλληνα coach. Παιδιά, είναι ο Έλληνας coach. Και εννοείται είναι double elimination. Όποιος χάσει πέφτει loser bracket. Ο Rihanna για Vlad και η Mena. Ξεκινάμε πάρα πολύ δυνατά. Παίρνει το καλύτερο pick. Νομίζω αυτό είναι πολύ σημαντικό για τον Vlad για να ξεκινήσει με το δεξί. Το σκέφτονται αν πάνε με τον Azir. Θα πάνε με τον Azir λοιπόν. Ένα πολύ κλασικό matchup που έχουμε δει πολλές φορές. Αλλά δεν περιμένουμε κάτι unique από αυτό. Ενώ εδώ μπορούν να πάρουν τον special jungle τους, αν θέλουν να πάρουν κάποιον jungler top laner που παίρνουν συνήθως. AD carry υπάρχει ακόμα το priority στον Corki. Παιδιά, η Κορέα σταμάτησε να δίνει priority στον Corki. Και δίνει πάρα πολύ priority στα range support. Δεν είμαστε Κορέα όμως. Βλέπετε, δεν είμαστε Κορέα, έχουμε ακόμα το δικό μας μέτα που δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό, απλά βλέπουμε ότι η Ευρώπη έχει ακόμα τα δικά της picks τα οποία επιλέγει. Γιατί στην Κορέα βλέπουν πάρα πολύ το Lucian πια κάποια AD carries, βλέπουν πάρα πολύ το Varus, βλέπουν το Jhin, τη Sivir, βλέπουν Enchanters. Βλέπουν Lulu, έχουμε τη Karma, Seraphine πάρα πολύ. Το As Seraphine αυτή τη στιγμή πονάει για να το παίξεις παντού, αλλά θα πάρουν Kai'Sa Nautilus. Kai'Sa. Εναντίον Azir, Corki, Leona. Οκ, θα πρέπει να πάει κοντά, μπορεί να χτυπηθεί. Αλλά βλέπετε το Pryo. Έχουμε Kai'Sa νωρίς, melee supports, engage, tanky supports, ειδικά αν πάρουν Leona. Η Yumeta, not bad, εγώ δεν παραπονιέμαι. Ο οποίος θα κάνει Έλληνες, παιδιά, εγώ ξαναλέω, ο The Rock επέλεξε Fnatic, μπορούσε να επιλέξει άλλη ομάδα. Αλλά λέει αυτούς θέλει. Θέλω να έχουμε εμφύλιο. Όταν μιλάμε με τους coach, ναι, τους βλέπεις εδώ πέρα, είναι με τα ακουστικάκια τους, είναι full. Διαβασμένοι, βλέπετε ένα τετράδιο εκεί, αν κάνω zoom in μπορώ να δω τα pics τα οποία έχει γράψει ο Voltis. Ανάνουν τον Νοκ και να φύγει τον Νοκ Ριάννα. Αλλά εντάξει, ο Ριάννα είναι πολύ καλό ζευγάρι με όλους τους junglers που είναι μετά αυτή τη στιγμή. Με τους junglers οι οποίοι ξεχωρίζουν έναν ο Xin Shao και ο Pantheon. Είναι οι πιο ενεργοί junglers στο early game. Ξέρεις, ο Ράζος έχει γραμμένο τον Πανούλη. Ο Ράζος έχει γραμμένο στους πάντες. Το early game τους είναι δύσκολο. Πραγματικά ζορίζονται πάρα πολύ σε κάθε early game οι Fnatic και αν το ξεπεράσουν σήμερα μπορεί να κερδίσουν κιόλας. Super Strike, πήρε συγγνώμη. Είναι το καλύτερο mouse που έχω πιάσει στα χέρια μου, ρε. Το κλικ του είναι από άλλο γαλαξία, δεν καταλαβαίνεις. Αν δεν κλικάρεις με αυτό το mouse δεν θα καταλάβεις ποτέ τι θα πει κλικ. Δεν το λέω καν για πλάκα. Και όμως λέμε το Pro X2 Super Strike. Δεν έχει καν κλικ. Το βάζεις από την εφαρμογή. Αν το βάλεις από την εφαρμογή που έχει το ποντίκι, έχει και κλικ. Είναι insane. Παν ποντίκι, τι είναι φίλε μου. Μάραν Jax, εννοείται ρε φίλε, θα μανάρουν Jax αφού άλλος είναι τρομακτικός με Jax. Έβγαλε βίντεο η Fnatic σήμερα που ρωτάνε τον Πανούλη σε φάση πώς νιώθεις μετά το game που έπαιξες όταν είχε Jax. Και λέει έπαιζα το καλύτερο μου champion, δεν σκεφτόμουν να κάνω τα mechanics, απλά μπορούσα να παίξω και ήμουν άνετος. Και είναι η αλήθεια. Φίλοι μου, Άραβα αξίζει πάρα πολύ. Και εφόσον είσαι Άραβας μπορείς να το πάρεις κιόλας. Ζαχέν Flex! Αρκετά hot flex. Μπούσα σέντου, μπούσα σκέρο. Πάμε τα αυτά.
Μπορείς να πάρεις, ρε φίλε, τον Ζιν Ζάο. Νομίζω ότι πρέπει να πάρεις τον Ζιν Ζάο. Είναι πολύ καλός εδώ. Και να εκδικηθείς για το θάνατο όσο από τον Ζαχέν. Είναι ωραίο το flex Ζαχέν, ρε φίλε. Και τώρα βλέπουν το matchup. Και ανάλογα με το matchup που βλέπουν είναι σε φάση. Ξέρεις κάτι, μπορώ να κάνω counter το Renekton. Έχω καλή γωνία για να πάρω το τάδε. Παράδειγμα, Kennen ξαναλέω, που το Kennen εμένα μου αρέσει πάνω στο Renekton πάρα πολύ. Οπότε να λοκάρω Kennen να πάμε Ζαχέν jungle. Από την άλλη μπορεί να λέει ο Mainter θέλω να πάρω Cassante. Να φύγει το Cassante. Βλέπω ότι οι αντίπαλοι έχουν σχετικά melee comp. Μπορώ να παίξω το lane face και μετά να μπω στα fights να κάνουμε plays. Coach The Rock μαζί με Mainter λογικά. Θα δούμε αν είναι Mainter ο Rillets που θα επιλέξει το pick. Είναι καλό comp για Ζαχέν γιατί έχει όπως είπαμε πολλά μιλής, μπορεί να βαρέσει, μπορεί να στακάρει. Βλέπετε θα πάμε με τον Cassante, τον βγάζει από νωρίς από τον draft. Από το game 1 και επίσης μπορεί να κάνει survive το lane και μετά να abusari χωρίς να δέχεται damage. Γιατί το 2 item spike της Fnatic είναι περίεργο. Η Kais έχει τα 2 on hit, αλλά δεν έχει διαλέξει ακόμα το route που θα πάει. Η Orianna στα 2 items κάνει damage, αλλά τι items θα πάει, γιατί αν πάει έστω και ένα από τα defensive, ο Cassante μπορεί να τανκάρει με λίγο MR. Άρα ο Cassante σου λέει: εγώ στα 2 items των αντιπάλων θα είμαι beast. Anyway. Ακούω fans στον Fnatic, τι είναι αυτό, κάποιο ψέμα. Let's see. I mean, Fnatic have surprised us before. As Jack mentioned earlier, they are coming in as the 8th seed. And really, I mean, the way they qualified, like, it was not an easy, it was not like a... Τώρα βλέπετε τι κάνω εγώ έτσι, προσπαθώ να κάνω την κάμερα να είναι ακριβώς στα πίξελ του γραφικού κάτω. Πιστεύω πως είμαι perfect, φύγαμε. Right? Είχα καιρό να δω ρε φίλε αυτό το UI, τόσο καιρό με το LCK, αυτό αρχίζει και μου αρέσει περισσότερο. Να πούμε ότι η Fnatic μπαίνει μέσα σαν τελευταίο seed από αυτούς που πέρασαν στα playoffs, σαν δεύτερο μπαίνει η Navi. Yeah, I really liked Paris there. He went for the E start, so this is like a classic Nautilus Leona thing. Placements, Fnatic, regular season. Για δείτε τα σερί της Fnatic δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, τρίτη. Αυτή η ομάδα δεν μπορεί να βγει πρώτη. Αλλά η χειρότερη θέση που έχει πάρει είναι το 2023, το Spring. Ήταν τότε με τον Reckless αυτό, όχι. Game space to leg, βαρύ. Αν τότε με το Reckless. Που το roster ήταν αυτοκαταστροφικό. Λοιπόν, ο Upset παίζει το καλύτερο του pick. Εγώ πιστεύω ότι ο Upset με αυτό και με τη Ζάγια είναι υπερβολικά καλός. Για να δούμε, ο Ζαχέν τι clear θα κάνει. Εγώ τον κράζω, αλλά περιμένω να δω. Όσο έγιναν τα ματσαρίσματα, νομίζω τα top seeds διάλεγαν αντίπαλο. Γιατί η Navi, από όσο άκουσα, διάλεξε τη Fnatic. Οπότε υπάρχει μεγάλη περίπτωση να πάνε από πάνω προς τα κάτω και να διαλέγει ο πρώτος αντίπαλο, μετά ο δεύτερος αντίπαλο. Μέχρι ο τέταρτος να μείνει με τον τελευταίο που επερίσσεψε. Η Navi μπορούσε να διαλέξει Fnatic και Koi. Καλά έκανε τότε και διάλεξε. Νομίζω είναι το καλύτερο. Δηλαδή η Fnatic και η Team Heretics είναι οι δύο ομάδες που έχουν ξεχωρίσει ότι είναι χειρότερες από τις άλλες. Και Casey πώς διάλεξε GX, πώς έτυχε με GX. Παιδιά, σκεφτείτε λίγο τα games της Casey. Έχασε από τους Heretics. Και γενικά ζορίστηκε με πάρα πολλές ομάδες, αλλά στον Barra συγκεκριμένα νομίζω με την GX είχαν καλό game. Δεν θυμάμαι λάθος, πρέπει να τα ξαναδώ λίγο τα brackets. Αλλά σας είπα, το seeding από τα best of ones ήταν πάρα πολύ μεγάλο bait, γιατί στο τέλος οι ομάδες που διάλεγες δεν είναι οι ομάδες που ήθελες. Κάτσε, πώς η KC που βγήκε πρώτη
έπρεπε να διαλέξει καλύτερες ομάδες από αυτές που διάλεγε ο δεύτερος. Πώς βγάζει νόημα αυτό? Πώς είναι, παιδιά, είναι best of 3 στα 2 games. Όσο για τον Πανούλη, όσο πάει βελτιώνεται. Είχε μερικά πολύ καλά games, το laning phase του φαίνεται να έχει βελτιωθεί και αυτό είναι που μετρά, γιατί εκεί μόνο υστερούσε λίγο. Οπότε μόνο προς τα πάνω τώρα. Έγινε κλήρωση για το ποιος διάλεγε ο δεύτερος και ποιος ο πρώτος. Και αυτό λίγο χαζό, γιατί δεν ξέρω, το έχουν λούσει όλοι με τα συστήματα. Φαντάζομαι να βγαίνεις πρώτος και αυτός που είναι δεύτερος να τυχαίνει καλύτερες ομάδες για να διαλέξει. Anyway, δεν έχει σημασία, είναι με loser bracket, άρα στο τέλος οι καλύτερες ομάδες θα φτάσουν εκεί που πρέπει να φτάσουν. Το loser bracket πάντα σου φέρνει τις καλύτερες ομάδες στο τέλος. Λοιπόν, ο Vlad δέχεται damage και ο Vlad έχει θέμα στο laning phase. Δυστυχώς αυτό συνεχίζεται για τώρα. Ζητώ απογοήτευση. Ζητού στα best of ones ήταν πάρα πολύ μέτρια. Δεν θέλω να πω κακιά, θα πω μέτρια. Αλλά ξέρουμε ότι το ταλέντο που έχουν έχει κάνει πολλά πράγματα, το είδαμε και στο παγκόσμιο. Να το πει, να η σωστή αριθμή δίπλα από τα στάση του Vlad. Παιδιά, ο Vlad είναι low-key ο χειρότερος mid laner στο lane. Πρέπει σίγουρα να ανεβάσει τα stats του. Και δείτε πόσο πίσω μένει σε κάθε παιχνίδι. Τώρα είναι 200 gold μπροστά. Razork πάλι μπερδευτεί ευθεία και φλασάρει μετά για να φύγει μακριά. Θα βλέπαμε τώρα νεκρό Ισπανό πάλι στο bot lane και μετά τα σχόλια των Ελλήνων θα γινόντουσαν λίγο πιο τοξικά. Λέω εγώ. Ο Mainter έχει παίξει Ελλάδα, όχι. Μπαίνουν πάλι στο Razork. Πού περπατάει χωρίς flash? Στο bot lane φαϊτάρουν, αλλά πρέπει να φύγουν γιατί ενώ κερδίζουν το 2v2, ο Bobby και ο Rillets τους κλείνουν. Mainter έχει παίξει Ελλάδα. I just kind of love that my preference for Zehen jungle is Blabber, and then we get a big fight for the second crab to get level 6 as well. And σε ένα τούρ του Παναθηναϊκού, καλά. Something that's super important because you can see both junglers were so close. Razork's XP. Για ο Razork είναι ήδη 0-1, 600 gold πίσω, ο Rillets πάλι πατάει πόδι και αυτό το early game. Καταλαβαίνω ότι ο Razork λέει πως δυσκολεύεται να παίξει το early game, αλλά δείτε το τώρα positioning. Δεν είναι το θέμα το flash. Πρέπει να καταλάβετε ότι έχασε και το smite. Αν πετύχαινε το smite. Αχ, θέλω να δω λίγο το XP του. Θα έπαιρνε 6, σωστά. Θα έπαιρνε 6, θα μπορούσε να ultire να παίξουν το fight, αλλά το έχασε. Οκ, ο Πανούλης κάνει, φίλε, δείτε το laning phase του Πανούλη. Αυτό είναι ότι έχει βελτιωθεί. Είναι περισσότερα CS μπροστά από ό,τι πρέπει. Με 2 plates στην τσάντα. Συνεχίζει να κάνει δουλειά. Και το call του με 41 stacks ήδη μέσα στο call. Ισχύει. Να δούμε αν ο Renekton μπορεί να κάνει πράγματα. Το bot είναι εντάξει. Το bot βλέπουμε ότι και στα fights παίζει 2v2 είναι μπροστά. Τώρα το πρόβλημα είναι ότι ο Zahen, βγαίνοντας μπροστά από το Xin Zhao στο early game, αν καταλήξουν να παίζουν 2v2, έχει πλεονέκτημα ο Zahen. Λόγω του passive. Okay, λόγω του passive. Το κάλ το πηγαίνει σε αυτό το matchup γιατί μέχρι να βγάλεις πρώτο item δεν έχει skill pressure. Ο μόνος τρόπος να έχεις skill pressure με τα items που έχει ο Cassandra είναι να βγάλεις cleaver. Οπότε καθυστερείς λίγο το cleaver, αλλά πρακτικά μπουστάρεις και τα επόμενα spikes σου. Και λες, OK, μόλις θα κάνω το call, θα έχω το IT κείμενό μου, μπορεί να έχω και ολοκληρωμένες μπότες, παραπάνω gold από ό,τι θα είχα σε εκείνο το σημείο. Τώρα μπορώ να σε σκοτώσω, τώρα σε abusar ακόμα παραπάνω. Πιάσανε Razork. Αυτό παίζεται αν θέλουν να γυρίσουν στον Πάρους. Αλλά εντάξει, ο Razork δεν μπορεί να ουλτάρει εκεί. Φλασάρει μακριά ο Λόσπα. Παίζότανε αν έκανε ulti ο Razork και έδιωχνε λίγο μακριά τον Rillets. Knock-up κατευθείαν πάνω στον Πάρους για να πάρουν το kill. Αλλά
Να μου πεις από την άλλη παίζουν cleanse και heal, δεν έχουν κάποιο combat summoner, οπότε εδώ αφήνει το δράκο αναγκαστικά, ο Razork πρέπει να πάει top side. Okay. This is one of those things where it's nice to see kind of tangible coach impact. Λοιπόν, παιδιά, όπως σας είπα, υπάρχει ένα site το οποίο ψήφισαν τους καλύτερους παίκτες στο LEC και τον καλύτερο coach. Ο καλύτερος coach βγήκε ο The Rock, ο καλύτερος jungler βγήκε ο Relets, όλοι οι υπόλοιποι ήταν οι KC. Οπότε τουλάχιστον οι Navi δείχνουν ότι έχουν παίκτες, coach, staff που μπορεί να κοντράρει τις top θέσεις, γιατί ο κόσμος πιστεύει σε αυτούς. Είναι σημαντικό. Όποιος βγήκε, όλοι KC. Αλλά έβαλαν τον Νάκ-Νάκο δεύτερο. Εντάξει, έβαλαν τον Κάνα πρώτο. Εντάξει, Νάκ-Νάκο δεύτερο το δέχομαι, ρε φίλε. Το δέχομαι. Αν βάλεις τον Κάνα πρώτο, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά υπάρχει σεβασμός στον Νάκ-Νάκο. Oh my god. Πρέπει να ουλτάρει. Τώρα πρόκαρε καλό aftershock. Θα μπλοκάρει πολύ κοντά damage, αλλά τον ρουτάρει η Λεώνα. Τους αφήνουν low μέσα. Ο Upset αν πάρει το kill είναι huge. Άρα θα στακάρει ο Relets, θα παίξουν με το passive του. Το θέμα είναι αν μπορείς να πάρεις double kill εδώ. Ο Relets στάκαρε, θα πέσει κάτω και μετά το aggro δεν θα πάει στη Λεώνα. Αν άλλαζε το aggro στη Λεώνα, μπορεί να έπαιρνε και έξτρα πράγματα. Jim, απλά κάνε level up account, φίλε, είναι το καλύτερος τρόπος. Ζαχέν πάση. Τουλάχιστον ο jungler μου κάνει counter jungle. Να το πούμε και αυτό, και ο Upset μπορεί να πάρει ένα kill. Ένα. Ρε φίλε, το tower δεν ήταν στακαρισμένο εδώ, φάνηκε να μην κάνει damage. Οκ. Σαν δι αδερφός πάντως, ρε φίλε, το play σου το αποδέχομαι full. Άρα, Relets παλιό παιχταρά. Ο Jinx θα ρώτησε ενώ το απάντησα, οπότε θα διαγράψει το μήνυμα. Αν μπορεί κάποιο bot να το πει, ευχαριστώ. Πώς, τώρα τι γίνεται με το Ζαχέν. Τρόλ, το θέμα είναι ότι απάντησα, δεν είναι ότι το αγνοούμε. Θέλουν το kill εδώ. Θα το φλασάρει το Shockwave, το ξέραμε, αλλά δεν ξέρω πώς μπορούσε να το παίξεις. Τώρα ο Vlad δεν έχει flash, ο Razork κάνει ultimate στον αέρα και μετά ο Vlad πεθαίνει. Flash ulti, bam, stun. Able to take him down, and just the confidence that we're seeing from Navi this game. They're willing to take every single play that they see, and it's working out. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Δεν αξίζει να παίρνετε accounts. Απλά ανεβάστε τα δικά σας και ban δεν θα φάτε. Και πρόβλημα μετά, αν θέλετε να αλλάξετε τα ονόματα και ιστορίες, δεν θα έχετε, είστε safe. Τώρα safe είναι η Fnatic. Εδώ ο Relets ξαναμπαίνει μέσα για να στακάρει passive, αλλά δεν έχει revive. Άρα ο Upset δεν μπορεί να βαρέσει. Δεν μπορούν να κάνουν damage. Έλα ρε φίλε, δεν υπάρχει DPS, δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα, ο άλλος είναι 4-0-2. 1800 gold μπροστά με Ζαχέν στο 12,5. Παίρνουνε μέσα. Εδώ κάνεις λίγο focus στο Razork, okay. Περνάς τον Νόκα, πιάνεις το hook, ωραίο το buffer από το Relets και ο Λόσπα κάνει κακή ulti, γιατί ο Λόσπα δίνει το ulti του στο τίποτα και μετά ξαναμπαίνει μέσα ο Relets, δείτε εδώ. Δεν πετυχαίνει αυτό, αλλά μετά πάρ' τους μέσα με το flash. Φέρε μου και τα κιχλάκια εδώ πέρα. Oh my god. Τι fake τείχος. Ήταν το wall. Υπήρχε το terrain, βλέπετε αυτό με τη φωτιά πάνω, οπότε δεν μπορούσε ο Vlad να περάσει πιο πίσω και έπεσε από την άλλη πλευρά του τείχου γιατί δεν είχε που να πάει. Ευχαριστώ, casters. Σώθηκε εξαιτίας του τείχου. Yeah, that probably would have been a kill. No flash on the Orianna, something you were talking about in draft that you always try to punish when the Ori has no flash. Πανούλα ροστάκαρε το Κάλ, 1100 gold μπροστά, βράχος στο top lane, έχει βελτιωθεί στο laning phase. Θέλω να δω όμως fights. Οι Fnatic κερδίζουν στα fights, τώρα θα μου πεις Νίρο, τι fights να κερδίσουν φίλε μου.
Γιατί είπαμε πως αν αυτό το comp δεν βγάλει γρήγορα 2 items, ο Κασάντε που είναι 1100 gold πίσω δεν θα πεθαίνει. Ωραία και ο Sam τι μαζεύει εδώ πέρα, πολύ πράγμα. Ο Upset έχει μείνει 20 CS πίσω, με πάρα πολλά plates να πηγαίνουν στον Sam να καθαρίζει waves. Τζάμπα. Τζάμπα. Και θα πάρουν και τον Free Draco. Σιγά με τον αφήνανε. Ever try to shut down this Cassandra, and the worry as well is if he goes topside, then his bot lane just gets dove again. Επικίνδυνα πράγματα, Rillets θα καθαρίσει τον Δράκο, όπως είπαμε δεύτερος, μπαίνει μέσα ο Πανούλης. Μπορεί να φάει ulti εδώ, υπήρχε ο τείχος, αλλά ανοίγει γι' αυτό στον Dominus. Ξέρει πως δεν έχει W ο Mainter, αλλά δεν τον τρέινταρ και πάρα πολύ. Ανεβαίνει η μπάρα του και οι δύο στο half HP, το Cleaver είχε στακάρει. Δεν ξέρω αν θέλει να κάνει τώρα κανένα slice dice και να μπει μέσα. Δεν βλέπω να γίνεται αυτό, οπότε το ξαναπέζουμε ήρεμα για τώρα. Top 3 AD carry στην Ευρώπη. Καλείστε. Noah και Ice. Σκληρό, φάει είναι ο Azir top, είναι ο Azir top. Πρέπει να φλασάρουμε. Δεν έχουμε πάρει τον Dice, παιδιά, και τώρα το Slow δεν είναι αρκετό. Με τον Poby στο top lane θα πάρουν το kill. Η ομάδα της Fnatic είναι πάλι πίσω στο rotate. Δείτε το map. Οι άλλοι είναι ήδη στο Herald. Ήδη βαράνε Herald. Ο Φλάτι προσπαθεί να πάρει gold, δεν κάνει κι αυτός. Κάτι πρέπει να πάρει. Οι άλλοι τους έχουν αδειάσει το σπίτι. Και εδώ ο Razork δεν μπορεί να φαϊτάρει. Όπα, αυτό το τυπί. Αυτό το τυπί. Oh my god. Oh my god. Βλάτι δεν έπρεπε να είσαι εκεί. Δεν είχε ιδέα που είναι. Πρέπει να μην είχε ιδέα ότι οι άλλοι είναι στο Herald. Βάλε την παιδιά, φέρτε τον Ballet στη θέση του Razork. Φέρτε τον Ballet να παίξει και Γιάννα κινέζικη. Παιδιά, τους έχουν τρέξει. Τους έχουν τρέξει. Το πτυριακό τους αντικειμενικά, παιδιά, το κακό με τους coaches είναι ότι δεν ξέρουμε τι προσφέρουν μέσα σε μια ομάδα γιατί δεν το βλέπουμε. Οπότε αντικειμενικά να πεις καλύτερος coach είναι το πιο δύσκολο πράγμα που μπορείς να κάνεις. Γιατί αν δεν έχουμε να βλέπουμε πώς κάνουν VOD review, πώς μιλάει στην ομάδα, να έχουμε από πίσω κάμερες, δεν μπορούμε να ξέρουμε. Οπότε θα πούμε νούμερο 1 The Rock και μετά δεν ξέρω. Shite! Πρώτος έχουν πεθάνει. Δηλαδή, δείτε τα stats της Navi στο early game στα objectives και δείτε τα stats της Fnatic. Ρε μπρο, τι βλέπω! Η μία ομάδα είναι νούμερο 1 σε όλα και η άλλη ομάδα είναι τελευταία σε όλα. Έχει χειρότερα stats από την KCB. Από την KCB, bro. Πρέπει να κάνουν κάτι. Το early game τους πρέπει να γίνει, δεν ξέρω τι. Όντως, φέρε έναν jungler ο οποίος πέσει solo και κάνει permaganks. Πανούλαρος, μπαίνει πάνω στον Πάρους. Τον στανάρει, shockwave θα γίνει για να πάρουν το kill. Όλα στον Πάρους, ρε φίλε, τουλάχιστον να πάρουν κάτι. Μπαίνουν πάλι στον Poby. Αυτός καίει το flash και μετά ο Πανούλης πάει να τον τζάρει τον τοίχο, αλλά δεν τον έχει κάνει ακόμα ο Poby. Όπου τώρα καητάρει όμορφα, παίρνει την ασπίδα, μπαίνει πάνω του ο Razork, θα σκοτώσουνε. Αλλά με τον Rillets να μπαίνει στο play, πραγματικά ο Terrorist φλασάρει πάνω σε 3. Αλλά έχασε το passive. Νομίζω ότι ο Rillets ίνταρε και μετά shutdown στο Vladi. Όσο παλεύει και ο Razork, κάτσε, τι έγινε. Υπάρχει Summoner, υπάρχει τον Dash, αν πετύχει τον W και τον σκότωσε. Το πήρε το kill. What? Razork, ούτε αυτό ρε bro. Ούτε αυτό, τι έγινε. Out! Out! Razork θα μπιφάρουμε πολύ σκληρά εμείς. Παιδιά, ήταν 600 gold shutdown. Ήταν 600 gold shutdown ο Corki, δεν ήταν λίγα. Γιατί τώρα βλέπετε το gold που είναι
Κάντε το 900 διαφορά περίπου. Δεν ξέρω τώρα, το damage δεν έφτασε, ήταν πάρα πολύ unlucky, δεν είχε να κάνει το cancel animation, αλλά το fight ξεκινάει καλά. Πανούλαρος πιάνει έναν. Εδώ πάει να καετάει τον τοίχο, το δέχομαι ότι αποτυγχάνει. Ωραίος τοίχος από τον Bobby. Να το πούμε και αυτό, και μετά τον κυνηγάνε και τον σκοτώνουνε. Εδώ ο Rillets φλασάρει για να κρατήσει το passive του up, αλλά το damage δεν έρχεται. Γι' αυτό ο Ζαχέν πέθανε, γιατί το ε του δεν έκανε damage στο flash, οπότε έχασε όλα τα stacks. Ξέρετε, εδώ ο Razor γιατί πέθανε, παιδιά? Νομίζω, γιατί έκανε Q από νωρίς, οπότε δεν μπόρεσε να κάνει auto Q για να κάνει ένα extra auto attack. Εντάξει, λεπτομέρειες, δυστυχώς το damage δεν ήταν εκεί. Smite δεν είχε, το είδα λίγο στο cooldown και πρέπει να μην είχε Smite για 3 δεύτερα. Θα μπορούσα στο λάρι, γιατί πολλά θα μπορούσαν να γίνουν. Τώρα το αποτέλεσμα είναι ότι ο Ζαχέν παραμένει πάρα πολύ μπροστά και ο κροκόδιλός μου κινδυνεύει, μπορεί να γίνει Lacoste. Ωραίο slice dice. Wait, γιατί πιάρουνε τον Πάρους και μετά ο Upset κυνηγάει τον Sam D. Θα φλασάρει για να πάρει το kill. Είναι τρελός, παιδιά, το φλάσαρε, δεν ξέρω αν φτάνει το damage. Ανταλλάσσουνε gold. Είναι καλό για τη Fnatic αυτό, αλλά τώρα ο Razor μέσα σε όλους, σκοτώνει και το hook πάνω στο Ζαχέν, δεν είναι καλό. Δεν μπορούν να τον φάνε, έχει ακόμα ulti, μπορεί να πηδήξει με αυτό και να πιάσει το W. Είναι πολύ δυνατός ο Rillets. Καλό το ulti. Αποφεύγει το stand, πετυχαίνει τον knock-up. Πάνε να τον κυνηγήσουν, αλλά εδώ οι δύο Έλληνες πρέπει να παίξουν το fight. Το damage του Vlad είναι πολύ χαμηλό, ακόμα δεν έχει 2 items. Και ο Πανόλης του λέει, φίλε μου Vladi, θα τα πούμε το βράδυ, γιατί τώρα εγώ φεύγω από εδώ και μετά θα μείνουμε με το 3 για 3. By the way, user, το βλέπεις πάνω από στην εικόνα, πάνω από το champion τους. Για αυτούς που δεν ξέρουν τους παίκτες, είναι και πιο ωραία για να τους μαθαίνετε σιγά σιγά, ειδικά αυτούς που μας ενδιαφέρουν. Κερδίζουν fights, γιατί οι άλλοι πιάνονται και ο Renekton είναι σε καλό σημείο. Ο Renekton έχει πολύ καλά items. Και σίγουρα μπορεί να ήταν κάτι λίγο παραπάνω. Ο Upset εδώ βούτυξε με το flash για να πάρει shutdown. Θέλει το τρίτο αντικείμενό του. Επίσης, οι παίκτες που μας ενδιαφέρουν είναι ο Rillets 100%, ο Ζαχέν, οι Έλληνες, ο Pallet όταν μπήκε αλλαγή στο Razork. Ποιος άλλος? Ο Rillets από πού ήρθε? Από τη Γαλλία. Έπαιζε μια περίοδο και ήταν παλιός συμπαίκτης του Πανούλη. Το πρόβλημα με τον Vladi είναι ότι ενώ έπαιξε Comet, όπου το Comet Oriana, πρέπει τώρα, ρε φίλε, καταλαβαίνεις να κερδίζει τον Azir, να τον πρεσάρει κάπως παραπάνω. Δεν κέρδισε πολύ το lane και το death που πήρε εκεί που έκανε flash και ο Πάρους του flashare, τελείωσε όλο το laning phase. Ο Azir βγήκε πάρα πολύ μπροστά εκεί. Ο Upset πάει να βγάλει Dusk και Dawn. Άρα επενδύει σε magic damage. Το physical damage είναι 2 cleaver users. 2 cleaver users όπου απλά έχουν cleaver για να κάνουν enable ένα στον άλλον. Ομάδα, πού είναι η ομάδα μου? Έκανε flash και ο Rillets. Σε 2 λεπτά έχει soul. Κάψανε πολλά κουμπιά, αλλά μάλλον τον σκοτώνουν. Αν ξεφύγει είναι καλό! Flash για flash στο τέλος και ulti Cassant, εντάξει. Δεν νομίζω ότι έχασε κάτι εδώ ο Πανούλης. Γιατί χάνει το push στο bot lane, αλλά κυριολεκτικά ο Ζαχέν ήταν μέσα στο jungle των Fnatic να παίρνει camps και να βάζει vision. Ο Upset πρέπει να ξυπνήσει εκεί. Πρέπει αυτή, όχι να ξυπνήσει, δεν παίζει άσχημα. Πρέπει να βγάλει items να κουβαλήσει. Ο Renekton ulti level 15 με Black Cleaver για cooldown, εντάξει, πρέπει να είναι ένα λεπτό κάτι. Το μεγάλο power spike του Renekton με αυτό το build είναι το level 16. Μόλις πας level 16, το ulti σου δίνει μπόλικο HP, το Sterax δίνει μπόλικο HP, ασπίδα.
Αλλά το πρόβλημα είναι ότι βλέπω τώρα ότι έχουν αντιπάλους και βλέπω Κόρκαρο 3 items, Αζί 3 items σε λίγο. Ζαχέν να είναι σχεδόν αντικείμενο μπροστά με το πώς πάει. Oh no, I've forgotten the name. It's that component for Void Staff that I always... No, for Vladdy. Lightning Jewel. The Blighted Jewel, yeah. Giving that extra bit of penetration will be valuable. Πάντως Fnatic το κράτησαν. Ένα και παιχνίδι που φαινόταν να είναι Storm. Είχαν να το κάνουν ενδιαφέρον το gameplay. Ο Κόρκι πήγε Collector. Σε αυτό το game μας αρέσει. Όπου έχει αντιπάλους Renekton και Zinzao. Δεν έχουν armor, αλλά έχουν το base armor. Μαζί με το E κάνεις αρκετό shred το base armor. Το ρίχνεις σε έναν ok βαθμό. Το θέμα είναι πως ξέρεις, πρακτικά στο μυαλό σου τι ξέρεις. Εγώ βλέπω ότι ο Zinzao έχει Crystal, αλλά πιστεύεις ότι θα πάει GA, θα πάει Sterax. Έχω πολύ καιρό να δω junglers να πηγαίνουν Sterax τρίτο. Πάρα πολύ. Παίρνουν στον Mainter, τους τακάρουν το Cleaver, αλλά ο Πανούλης το σκέφτεται. Level 16, στανάρει τον Πάρους και φεύγουν μακριά. Ο Βλάντι έχασε flash εδώ. Τουλάχιστον περνάνε λίγο poke και ο Λόσπα σκεφτόταν να χουκάρει, δηλαδή το κάνει ακόμα. Έχουν τον πρώτο λόγο πάνω στο Δράκο, παίρνοντας positioning και για να δούμε πώς θα το παίξουν. Γιατί αυτό το fight, αν το κερδίσει η Navi, μιλάμε πιθανότατα για το game. Το Hooker πάνω στη Λεώνα. Θέλουν να την κάνουν burst και θα το καταφέρουν αυτό, αλλά και ο Λόσπα δεν είναι πάρα πολύ healthy. Ο Κασάντε πάνω του και ο Ράζορκ φλασάρει μακριά, αλλά πάλι πιάνεται. Με τον Πανούλη πάνω σε 3 πρέπει να κάνει ό,τι μπορεί, αλλά δεν μπορεί να κάνει πολλά. Το damage είναι άπειρο. Και ο Ρίλετς έχοντας passive μπαίνει ευθεία για να τανκάρει, δεν θα πεθάνει. Και είναι 4, μπορεί 5 kills εδώ με το Σαμντί να κυνηγάει. Αλλά σίγουρα είναι το Soul. Και μετά φαίνεται να είναι το Baron. Oi. Τι δαίμονες είναι αυτό, το έπαιξαν πολύ καλά. Δεν έκανε shockwave ο Βλάντι, όντως. Βγαίνουν στον Πάρους, αυτό δεν είναι κακό. Ο Λόσπα προσπαθεί να κάνει κατευθείαν knock από τον Πόμπι για να κάνει stun ο έμπειρος. Αυτό είναι λίγο mechanical misplay, γιατί τώρα... Λοιπόν, δεν έχει shockwave, δεν μπορείς να κάνεις shockwave εδώ. Ωραία, για να σας πω ποιο είναι το λάθος. Το call ήταν ότι ο Nautilus θα κάνει ulti τον Αζίρ. Και ο Πανούλης τι έκανε, ντάσαρε από τον τοίχο για να στανάρει τον Αζίρ. Αλλά επειδή το ultimate του Nautilus δεν τον σήκωσε στον αέρα, ο Πανούλης πήδηξε από τον τοίχο, έχασε τον dash του και ήταν εκτός fight. Οπότε το Renekton που ήταν μπροστά δεν μπόρεσε να παίξει το fight γιατί απλά ήταν σε λάθος σημείο. Δεν θα πω εξαιτίας του, θα πω επειδή δεν βρήκαν όντως τον knock-up, δεν βρήκαν το CC. Αλλά το value χάθηκε, αυτό θέλω να πω, ότι ο Renekton value στο fight δεν μπόρεσε να βγάλει. Και ήταν μετά πολύ καλό play από την Navi ότι ο Πόμπι έκανε react, ο Ζάχεν είναι παντοδύναμος, αυτό το κτίνος ρε φίλε, αυτός ο παίκτης είναι καταπληκτικός. Δεν ξέρω τι κάνεις, ο Ρίλετς δεν παίζει καν τους κανονικούς junglers, παίζει Αμπέσα, Άτροξ και Ζάχεν. What are you doing? It would be an incredible sense of deja vu if Navi were to now throw this game. I would be shocked if they managed to throw this. It would be impressive. Παίρνουν στον Mainter. Βλέπω έτσι λίγο cute damage. Πάρα πολύ cute. Το series είναι BO3, παιδιά, είναι και στον τίτλο. Είμαστε ενημερωμένοι. Αλλά είναι πολύ ωραία η Navi. Είναι πάρα πολύ ωραία η Navi, παιδιά. Εγώ πίστευα ότι στην αρχή του split ότι θα είναι μια ok ομάδα, Dark Horse full, αλλά αυτό είναι το White Horse. Κάνει τρομερό perform. Και το δείχνουν για άλλη μια φορά με καλό στρατηγικό gameplay, καλά fights, ναι λίγα throws, αλλά το gap είναι gap. We've learned that firsthand many times here in the LEC. That's true. But this is, they've just about got this one done. Yeah, no, I mean, and you have to think about the greater series. Ρικολάρουν πήραν το inhibitor, είναι καλό inhibitor, αλλά Baron και Elder είναι σε παρόμοιο timing, που αυτό είναι καλά ναι για τη Fnatic, γιατί αν βρει ένα fight, μπορεί να κερδίσει το game. Okay, αν η Fnatic σε 3 λεπτά από τώρα
βρει ένα fight, ένα. Το game είναι even. Αλλά ταυτόχρονα, αν χάσει ένα fight, δεν είναι even. Το game τελείωσε. Που ήδη πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί βλέπουμε τα αντικείμενα είναι 4 ολόκληρα items στον Samdi με Infinity Edge. Είναι 3,5 items με το Zonias. Να υπάρχει όμως τον Poppy. Ο Ζαχέ είναι τρομερός. Έχει και Death Stance τώρα. Έχει πότες Magic Resist. Τον μαζεύουν, λέτε να μπορούν να κάνουν burst. Λέω πως όχι. Κουνήθηκε. Ο μόνος τρόπος να τον σκοτώσεις ήταν να μην κουνηθεί καθόλου και να φάει κάθε CC στο κεφάλι. Για να μπορέσει να τον κάνεις one shot. 3 items ο Vladi με Void στα αυτιά, παίζει ένα damage build όσο γίνεται. Ο Upset πάει για Zonias, αλλά και ο Renekton εδώ στάκαρε στο build του, γιατί δεν είναι μπροστά η ομάδα. Άρα τώρα που ο Renekton είχε το πλεονέκτημα, δεν μπορούσε να το χρησιμοποιήσει και ο Cassante, επειδή έχει πιο φθηνό build, βλέπετε ότι τα αντικείμενά του είναι εκεί που θέλει ο Cassante. Δεν τρώει damage. Δεν τρώει damage, γιατί έχει και mountain. Έχει και το βουνό. Τι τα έμπαιρνε αυτό αριστερά. Δίπλα από την κάμερα είναι τα inhibitors. Ραζόρκος. The early play, incredible, especially compared to what we saw from this player last year. Certainly a huge development arc for him, and now in this entire Navi lineup is, look, we're running out of things. Καλό χουκ, αλλά ποιος σκοτώνει, μάγκες μου? Εγώ αυτό σκέφτομαι τόση ώρα. Ποιος μπορεί να σκοτώσει σε αυτό το έργο που βλέπουμε? Προσπαθεί Kai'Sa να κάνει poke. Η ασπίδα του Mountain απορροφεί πάρα πολύ. Μπαίνουμε για τελευταίο fight. Το Razor κάνει το flash. Μπορεί να σκοτώσουν τον Poppy. Δεν υπάρχει damage και ο Poppy απλά κάνει τείχο και φεύγει. Κάνει όλο το combo πάνω στον Azir και μετά ο Azir δεν νιώθει τίποτα. Ενώ για κάποιο λόγο βλέπουμε τον Cassante στο middle που έχει πιάσει τον Vladi. Τον έχει σκοτώσει. Μπορεί να πάρουν και τα towers. Και το game είναι over. Για να καταλάβετε, ο Azir δεν έκανε Zonias και πάλι δεν πέθανε από το combo. Η Navi είναι good. Και για να κερδίσουν οι Fnatic αυτή τη σειρά πρέπει να κάνουν τα θαύματα. Έχει άλλο game, παιδιά, έχει MKOI vs Vitality. Για να δούμε draft. Πάνε για Vi first pick. Πάνε έναν Poppy. Αυτό το ban Poppy είναι έξυπνο γιατί σου ανοίγει Vi. Σου ανοίγει Rakan, που ο Varus είναι πολύ καλός Rakan. Caster με αντιγράφει or what? Πάνε έναν οι ίδιοι Vi. Kiana would not be high on my list, but against Relech, probably is. Yeah, you're probably right. Το πάνε έναν οι ίδιοι. But they banned Vi, so what does that mean? Άρα παίζει να είναι ban για το support. Δηλαδή αν σκεφτούμε τώρα, ναι, θέλει να πάρει ο Πάρος, δεν θέλει ένα comfort support, να πάρει Alistar, να πάρει Rel, να πάρει Rakan. Σου λέει αν πάρω αυτά δεν μπορεί να πάρει Poppy ο Lospa, έχει χάσει τον Naughty Luz του που είναι πολύ καλός, μπορώ να του κάνω deny τον Alistar. Μπορεί να πάρω Alistar πιο μετά όταν είναι σίγουρο ότι δεν μπορεί να παιχτεί Sylas. Για να δούμε. Οι Fnatic έκαναν τα bans τα οποία πρέπει να κάνεις αναγκαστικά. Πάρ' το πάλι flex. Ένας jungler σαν τον Relets είναι δώρο Θεού. Γιατί παίζει ό,τι champion, παίζει και ο mainter. Άρα όταν πικάρουν κάτι, είναι flex. Είναι πάντα flex και το κρατάς για πολύ πιο μετά. Εδώ μπορείς να πάρεις το Rise. Εγώ θα έλεγα ότι ο Vladi πρέπει να πάρει Rise. Ας πέσει, ας το έχουν κάνει παγίδα, πρέπει να το πικάρει. Δηλαδή, ο Poppy μετά θα πάρει Cass, θα πάρει Anivia, αλλά τώρα να αφήσεις και το Rise open, δεν ξέρω. Ωραίος ο Pantheon, μήπως γίνει πιο ενεργός ο Razork στο early, γιατί η επόμενη επιλογή φαίνεται να είναι Wukong.
I think Yunara makes a lot of sense. Or they could do Panth Talia. Ταλίγια. So nice. I was saying I forgot, and I was thinking like, oh god, it's another Corki game, isn't it? It's Mm. not. It's not another There's no Corki. Okay. No more Corki. No Yeah, Corki, no Panth- Δεν μου αρέσει το Uh, ταλίγια okay, γιατί so again, we're πέφτουν assuming σε that παγίδες που δεν κάνουν Fnatic damage. is going jungle, or at least I am. Θέλω να I δω do. And τον Upset να παίζει hyper carry, μπορώ. Okay, so now the question for me is, does Poby want Ryze? Obviously, we've been seeing a bunch of Ryze come out in the middle lane, but does he think it's valuable into Talia? Do you want something that can match in the side? Άρη για τον Poby έχει δει Κορέα. Interesting. That is a bit of a surprise. I don't think this is our first of the Έχει δει LEC. Κορέα και Άρη μαζί με Aatrox δεν είναι και το καλύτερο κόμπο. It might be. Παικτικά, ανταματιστικά μιλώντας. Δεν σετάρει ο ένας τον άλλον κάπως. Ryze did get nerfed and Face Rush got nerfed. So crucially, I think that. Πάνω του ταλίγια είναι κλασικό κόμπο, αλλά είναι κλασικό κόμπο το οποίο δεν κουβαλάει και πάρα πολύ συχνά. It kind of shows here that Poby decides to go for the Ahri instead, which sets up that Aatrox as well. Ωραία, listen, listen. Πήρανε Ezreal, το βλέπεις. Έχεις Yunara, έχεις Sivir. Έχεις Aphelios για μετά. Yunara λοιπόν. Μπορεί να βαρέσει, οκ. Μπορεί ο Upset να παίξει fights. Το draft δεν πηγαίνει και τόσο άσχημα. Λοιπόν, τι έγινε. Θέλετε counter pick στον Πανούλη ή στο Βλόσπα? Έχουμε πάρει Yunara, απλά πάρε Alistar. Λόσπα, απλά Alistar στο 4, λεβέντι μου. Greek coach έχουν η αριστερά, ναι. Α, αν πάρεις Alistar στο 4. Πήγα να πω ότι θα φάνε κάρμα, αλλά την μπάναραν. Για Alistar πάνε. Και οι άλλοι μπορεί να παίξουν Ezreal Bard. The Nico ban, I think, makes a ton of sense, limiting a lot of that AoE CC provided around the teamfight, and then the Karma, they're worried about Ezreal Karma, really dominant bot lane 2v2. Σκέφτονται, το αναλύουνε. Έχουν βγάλει ήδη τον Nar, γιατί ο Nar είναι ένα πάρα πολύ καλό counter pick. Και μετά βγάζουν και την Gwen, οπότε χτυπάνε λίγο στα carry picks που μπορεί να παίξει ο Πανούλης για να μην τα έχει, αλλά άφησαν Jax open. Να το ο Alistar, οπότε εδώ περιμένω ή Bard. Yeah, and I also think Navi's thinking about a Scion with both Gwen and Navi. Μπορούν να πάρουν μπρο. I mean, that's kind Μπορούν να of πάρουν been Ezreal, tricky bro. in the top lane for Manta. I mean, it could be as well. Perhaps they like, it's I mean, Okay. Nar and Gwen are both good at Aatrox as well. Κοίτα, Ρακάν όχι. Ρακάν υπάρχει τα λίγια Pantheon, μωρέ, θα υποφέρει. Το Bard. Βλέπετε, Bard. Ezreal Bard και μετά... Aatrox Jungle. Blindable top. Εκτός από το... Ποιο είναι το Blindable top εκτός από το Sion? It's very pick orientated, a lot of very singular target focus, and there's that sign we were talking about. So this is the champ that provides them space, basically, right? When Πανούλη, which they γι' αυτό μπάραραν και την Gwen. the sign is the man that's not afraid to face check. Not Παίξ' ό,τι θες, λεβέντι μου. Πάρτο. Πάρτο, ρε φίλε. Πάρτο. Μην τους ακούς τίποτα. Είναι το pick σου. Πρέπει να κουβαλήσουμε. Lock it. Send it. Δεν ξέρω, θα ήθελα αλλιώς καμιά άλλη τρελή τσιζιά εδώ πέρα. Το λόκαρε. Φύγαμε. Φύγαμε. Το πήρε. Predictions. Ποιος κερδάει, Navi, Fnatic, είναι τα ίδια sites. Πάρτε και το prediction σας, βάλτε πόντους. Το Series Bump, παιδιά, είναι αυτό που λέμε και ως fearless draft. Ό,τι παίξανε στο προηγούμενο game δεν μπορεί να ξαναπαιχτεί και γι' αυτό θέλουμε 3 games. Γιατί θα δούμε 30 διαφορετικά picks. Rex ήταν καλό εδώ. Rexai θα ήταν η επιλογή του δειλού. Γιατί Rexai, ενώ είναι καλό matchup σε Sion, τα carries είναι πολύ mobile. Και η Rexai υποφέρει με mobile carries γιατί δεν μπορεί να τους πιάσει μετά το flash. Οκ, φλασάρει στον Ez. Αν ο Ez είναι ξύπνιος, κάνει ε μακριά, η Rexai δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Άρα θέλεις κάτι το οποίο μπορεί να παίξει με mobile carries. Ο Jack στο late game έχει μικρά cooldowns, μπορεί να κάνει split push. Το ακούω. Αν ήθελες να βγεις ok στο lane και να μην χάσεις, μπορούσες να πας Rexai. Σκέφτομαι τι άλλο pick μπορούσε να πάρει versus Sion. Τι άλλο θα ήταν καλό. Έχω σκαλώσει τώρα. Τον Gwen ήταν out, τον Ari ήταν out. Kennen versus Sion με τίποτα. Ascend ήταν out. Κασιόπια top. Λοιπόν, ρίξτε πόντους. Βλέπω μεγάλες επενδύσεις. Πάρα πολύ μεγάλες επενδύσεις. Malphite στο top, όχι θα τρώγε Stomp. GP!
Παιδιά, low key το GP θα το άκουγα. And interestingly, it was Samdi that just chose the Ezreal over the Yunara as we head into game 2 here. So he has a lot of confidence on this pick. I mean, Αστρέλερε το front. Οκ, φύγαμε. I think with the range support Ό,τι και να λέμε τώρα, το draft έγινε. Τα predictions είναι ανοιχτά. Και κυρίες και κύριοι, μπορείτε να κάνετε predict. Τώρα το πιάσα τέλεια το overlay. Βλέπετε και τα runes από τους Fnatic. Εγκράς βλέπετε τα runes και από τους Navi. Τίποτα περίεργο, Electrocute, Scorch, Ignite παίζει Άρη, όχι, Ignite παίζει στα melee matchups. Talked to him a little bit about what was going on for Fnatic, and one of the things that he talked about was best of one, and I said, okay, so why are you, more than any other team, optimistic about best of three? And it was... Bro, κάνει το bounce tactic, δεν το πιστεύω. Κάνει το bounce proxy. Βγαίνεις στο backline, κάνεις ε τους μάγους, ξαναπάς στο lane, έχεις σε λίγο ε και μετά μία φάπα σε όλα και πεθαίνεις. Και στεντάρεις το wave κατευθείαν. Επειδή ο Sion level 1 μπορεί να πρεσάρει με το Q2, τώρα αν δείτε το top, ο Πανούλης κανονικά πρέπει να πάρει push στο επόμενο ε. Η κάμερα δεν ξέρω γιατί δεν πάει top, είναι το πιο ενδιαφέρον πράγμα που είδαμε. Αλλά αυτό το proxy το είδα από τον Baus σε βίντεο. Να βλέπετε, τώρα εδώ έχει πάρει full prio. Είναι πρώτος level 2, οπότε ο Mainter δύσκολα τρεϊντάρει. Και τον βάζει στο tower. Αλλά μετά το wave εδώ κάνει bounce. Δηλαδή εδώ το wave, ανάλογα πώς θα το παίξει ο Πανούλης, θα γυρίσει πάνω του. Αν θέλει. Ή μπορεί να κρατήσει την πίεση. Είναι πολύ ωραίο ότι wardere κιόλας, άρα ξέρουν ακριβώς που είναι ο Aatrox. Okay, εδώ οι Fnatic δεν μπορούν να πιαστούν στον ύπνο, γιατί γνωρίζουν ακριβώς που βρίσκεται. Ωραία, πάνω από ό,τι βλέπω ψιλοκρατάει την πίεση ακόμα σε αυτό το wave. Αλλά είναι awkward. Είναι awkward γιατί αν θέλει να πάει στους μάγους, πρέπει να περπατήσει κοντά στο tower. Ωραίο Q από τον Mainter, το Sky τη σωστή στιγμή. Παίζουν εδώ πέρα, βλέπετε. Είναι το. Μπορεί να ακούγεται ειρωνικό, αλλά είναι το μηχανικό match αυτό. Okay. The probability of me landing a charm is much lower than actually hitting it, so... Well, I gotta tell you, Vedi, this matchup isn't looking too bad for Ari. Ωραία, εδώ, αν είμαι ο Pantheon, ή πάω bot και φλασάρουμε για τον gank, να κάνουμε one-shot το Bard, ή φεύγω και πάω top lane scuttle κατευθείαν χωρίς να το σκεφτώ. Παιδιά, καλά κάνει και παθάρι bot. Πρέπει να σκεφτούμε ότι εδώ πρέπει να κάνεις flash. Εφόσον περπατάει έτσι, πρέπει να δούμε Q flash από το Vlospa τώρα. Είναι το μόνο play. Πού είναι ο Razork! Πρώτο έχασαν το play. Κοιμήθηκαν! Ο Razork πρέπει να είναι σε range να κάνει flash W. Ρε, βλέπετε τα plays είναι τόσο απλά. Δηλαδή, εγώ βλέπω το clear και μπορώ να δω το play που θα γίνει. Το ξέρω εγώ. Αλλά δεν τα εκτελούνε. Οκ, χάνουν τα mechanics. Τώρα ο άλλος κάνει double scuttle σε Aatrox vs Pantheon. Ρε, γιατί νομίζω ότι ήταν κοντά ο Razork, απλά κάτι πήγε λάθος. Πρέπει να το ξαναδούμε αυτό. Στο tower ήταν. Θα ήθελα να το ξαναδώ αυτό, θα ήθελα να δω που βρίσκονται. Γιατί χάνεις το flash, στο mid εδώ ό,τι και να κάνεις έχεις μεγάλο πρόβλημα γιατί έφεγες double scuttle. Και είσαι πίσω 200 gold. Παιδιά, δεν ξέρω ποιος έφταιγε, αλλά έφταιγε σίγουρα ένας από τους δύο. Ή ο ένας μπήκε νωρίς, ή ο άλλος σταμάτησε να προχωράει. Αλλά ήταν καλό play. Ήταν καλό play, δηλαδή αν έβγαζαν first blood εδώ, θα προχωρούσε το game καλά. Τώρα θα φας ξύλο, παιδιά. Τώρα ο Alistar χωρίς flash σε αυτό το matchup. Ευτυχώς δεν έχει flash και ο Bard. Αλλά θα δεχτεί πάρα πολύ πίεση και πρέπει να καταφέρεις να μπει στο range τους που δεν είναι εύκολο. Γιατί ο Bard μόλις σε βλέπει να προχωράς, πατάει Q, τρως slow. Άρα μετά δεν μπορείς να τους ακουμπήσεις. Το πρόβλημα εδώ επίσης τώρα ποιο είναι. Επειδή ο Razork δεν πήρε scuttle. Τον απείλησε ο Rilech με το flash και ο Vladi το έφαγε το bait. Φοβήθηκε το flash του Rilech. Οπότε πήγε για το prediction και όχι για το reaction. Και δεν έχει teleport, μπορεί να χάσει wave. Λοιπόν, αυτό που πήγα να πω είναι ότι επειδή δεν πήρε scuttle ο Razork, δεν θα χτυπήσει 6 νωρίς στο game. Για να χτυπήσει 6 ο Razork πρέπει να ξαναβγεί το Grom του.
Οπότε αυτό σπάει πολύ το tempo του game, γιατί αν δούμε το που είναι ο Relets μπορεί να πάρει τον Gromp, είναι full κοντά στο 6 και μπορεί είτε να τρέξει μετά top lane για να πάρει 6 ή μία έξυπνη επιλογή να πάει και να λιχτσάρει λίγο XP από το mid το bot. Και μπορεί να πάρει 6 και έτσι, μπορεί να κάνει και δράκο. Γενικά έχει επιλογές. Δεν το χτυπάει από τον Gromp, σωστά, δεν λέω τρολιές. Είναι οριακά, ναι. Θέλει 2 minions. Not winning out where you would expect them to. I do think it's important to point out that with Razork ganking bot, while they weren't able to actually kill Paras, it gave a lot Αν of το Ward έδινε XP, to το Fnatic χτυπούσε bot εδώ. lane. And now they're actually pretty much equal CS with Samdi, and Upset picking up the call as well should be able to kind of stabilize that gold lead. Έχει το upgraded smite, οπότε το κάνει 2 φορές και κερδίζει 2.000 damage από εκεί. Κομπλέ. Και το lane του Vladi φέτος είναι αρκετά shaky. Είδαμε ότι τα stats του στο lane είναι τα χειρότερα στο league και δεν το περιμένουμε αυτό το Vladi και πιστεύω ότι είναι η αλλαγή στο meta. Πρέπει να γυρίσουμε στο meta που είναι Vladi picks. Και το Ταλίγια σίγουρα έχει πέσει. Υπάρχει λόγος που ακόμα και οι Κορεάτες το έχουν ρίξει σε priority, που ήταν οι Master Ταλίγιες. Αλλά είναι καλό setup, okay. Είναι καλό setup σε αυτό το combo που έχεις Jax, Ταλίγια, Pantheon. Μπορεί να γίνει ο άνθρωπος που ενεργοποιεί τα champions και όχι απλά σκοτώνει. Okay, με ένα καλό combo ενεργοποιεί την υπόλοιπη ομάδα για να στρεντάρουνε. Ο Ζέκα και ο Vladi έχουν ίδιο φεγγάρι. Ισχύει, ο Vladi το 22 τι έκανε, κέρδισε κανένα κύπελο. I would love to see Vladi and Razork moving together, try to utilize some of those globals to make some picks happen. Because trying to get that early game. Ο Πανέλαρος πηγαίνει AD σε αυτό το game. Δεν πηγαίνει με το EP build. Paras on the roam once more. Has the level 6. You know, I will say one of the big changes that I think is great. Και δεν έχει 6 ο Βλόσπα. You now have more σταματάει και το justification tempo. to roam less and actually get the XP rather than force to roam around the entire map and cover for all your lanes. That doesn't mean that all pro supports generally do that, but on average they are a higher level, so good for you support, you deserve it. Shout out to support. What? Medic isn't here, bro. You don't gotta make that propaganda. Like 7 minutes in, like Το θέμα είναι, ξαναλέω, αν θέλετε, αν έχετε χρόνο, δείτε το βίντεο που ανέβασαν οι Fnatic σήμερα στο YouTube. Είναι ένα σημείο που ο Vladi λέει ότι το matchup το ξέρω, αλλά κάνω misplays. Δεν είναι ότι δεν ξέρω να το παίζω, λέει. Απλά κάνω τρολιές και μένω πίσω. Με λίγα λόγια. Και το πιστεύω αυτό, γιατί τα matchups τα ξέρει, ρε φίλε. Δεν είναι ότι λέμε ότι δεν είναι το μέτα του και δεν ξέρει να παίζει Ιταλία και Αζίρ. I think it's trolling is what I'm doing right now. Okay. Right, I'm looking where the junglers are. I see Relech hovering around the bot side river. He's not really been focused on looking for the ganks on the Aatrox. He focuses more about farming than he is anything else. He wants to get those items. Τι διαβάζω. Look at that pocket of darkness he's sitting in right now. Is there really a play here though? Στάδι, διάβασε τίτλο, ρε φίλε. Very surprised if there's a play here. Observers are keeping us waiting though. Relech has also identified that there is not a play here. So this is my favorite Ari. Παιδιά, δεν είναι η λέξη που νομίζετε αυτή που είναι στο chat, είναι άλλη λέξη, γι' αυτό... Γιατί ο Τσόβι πάει Rocket Bell Aurora, το ξεκίνησε ο Faker αυτό για την ακρίβεια. Ο πρώτος που έπαιξε Rocket Bell Aurora ήταν ο Faker και κατάλαβαν ότι η Άρη δεν χρειάζεται mana items και είναι το ίδιο take. Ας δούμε λίγο το fight και θα σας εξηγήσω. Flash. Wait, αυτό μπορεί να είναι scam! Το flash stun από τον Bard είναι κακό. Αυτό το fight είναι το πιο playable fight που μπορούν να βρουν στην ιστορία των playable fights για να πάρουν τουλάχιστον ένα kill first blood πάνω στο Razork. Και μετά δεν έχει flash ο Parus. Μπορεί να πέσει και αυτός κάτω να παίρνει στο portal και θα ξεφύγει. Παιδιά, εδώ ο Parus σκάμαρε το play. Ήταν περίεργο γιατί μπορούσε να φλασάρει ο Λίλιτς νωρίς, αλλά ήθελε να προστατεύσει το combo τα λίγια. Anyway. Ίσλα ανέβηκε σήμερα, θα το τσεκάρει στο YouTube τους. Ο Pantheon μπορεί να φλάσαρει, θέλω να δω το replay. Μήπως πίστευε ότι μπορεί να φάει cancel το stun από το Q του Aatrox. Μόνο αυτό μπορώ να σκεφτώ. Αλλά θέλω να το ξαναδώ. Λοιπόν, αυτό που έλεγα για το... Δεν θα το ξαναδώ, περιμένετε. Ναι, μάλλον ήθελε να το κάνει λίγο ακαριέα, αλλά βλέπουμε ότι δεν είναι όλοι στο ίδιο tempo. Δεν μπορούσε να το κόψει ο Relets εδώ, γιατί δεν είχε ξεκινήσει καν το spell. Κρίμα που δεν πέθανε και ο Πάρος. Λοιπόν, η Aurora δεν χρειάζεται mana, αυτό που πήγα να πω. Και η διαφορά του Rocket Bell με το Liandry στο early game είναι πολύ μεγάλη.
Είναι αυτό που έχω κάνει για τον Fiddlesticks, αν έχετε δει, που έχω πει ότι δεν πηγαίνουμε πια Liandris, εκτός αν έχουν πάρα πολλά tanks, αλλά πηγαίνουμε Rocket Belt. Σε κάνει πιο mobile, σου δίνει παραπάνω damage και είναι και πιο φθηνό. Οπότε το value είναι πιο ψηλά από αυτά τα αντικείμενα. Λόσπα. Close. Στο είναι double ream, σωστά. Γιατί δίνουμε όλα τα objectives. Παιδιά, όπως είδαμε, η Fnatic είναι η τελευταία ομάδα σε objective staken στο LEC. Άρα δεν είναι κάτι που κάνουν τώρα, είναι κάτι που κάνουν σε κάθε παιχνίδι. Είναι 12η κάτω από την KCB. Θέλω λίγο αυτό το stat να τους χτυπήσει καμπανάκια. Καλό αυτό, γιατί οι άλλοι πρέπει να πάνε back, θα χάσουν wave. Ο Alistar είναι mid όμως. Εδώ ο Alistar δεν πρέπει να ανοίξει botlane για να σιγουρέψει το γεγονός ότι το invade είναι safe. Γιατί ο Alistar ανοίγει mid. Οκ, θα τους δούμε τώρα να κουνιούνται. Αλλά ο Ez πήγε back, ο Ez έχασε wave και η Yunara κατάφερε να πάρει λίγο gold, που αυτό σημαίνει πως το matchup στο bot lane είναι πολύ πιο κοντά τώρα. Το θέμα είναι και ο συντονισμός. Π.χ. πριν πολύ λέτε για ποιο λόγο έκανε flash ο Razork, όπου το flash του Razork σε έναν κόσμο που όλοι παίζουν τα κουμπιά του instant θα έβγαινε. Όπως έκανε flash ο Lospa στο bot, σε έναν κόσμο που όλοι είναι συντονισμένοι θα έβγαινε. Θα πάρουν και δεύτερο δράκο for free, ρε. Για να πάει back ο Upset να πάρει το Kraken θα θυσιάσουν και αυτό το δράκο. Εγώ θέλω να σας πω κάτι το οποίο έγινε στην Κορέα, στο T1 vs BFX. Καμία ομάδα από τις δύο για 3 games series δεν πήρε ούτε ένα void. Και δεν ξέρω αν το γραφικό ήταν χαλασμένο ή όχι, αλλά νομίζω ότι απλά κάνανε super ignore τα voids σε όλη τη σειρά. Αλλά εκεί παίζαν και ξύλο, έτσι, δηλαδή στο 12 είχαν 7 kills, 8 kills. Άλλος κόσμος. Τι κάνατε, δεν πήραν ούτε ένα ward. Δεν πήραν κανένα από τα δύο. Bro, we're getting scammed. Πανούλης μετά από την θα πάει Blade vs Sion, ποτέ Blade. Είναι bait γιατί πηγαίνει πάρα πολύ armor. Αν δεν πάει armor μπορείς, αλλά η καλύτερη επιλογή τώρα είναι Sundered Sky, όπως ξέρουμε σε ζώνιες. Όταν ο αντίπαλος σου έχει την επιλογή να πάει armor και μπορεί να βγάλει και εύκολο armor όπως ο Sion, το Blade χάνει value. Το βγάζει συνέχεια. Στο solo και το βγάζει όντως. Κάτω από το τσεκάρι. Πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο check τον πάνω. Έχει να παίξει Jax Kiro, δεν γίνεται. Πρέπει άλλο παίξεις μάλλον. Trinity Blade και Hull Breaker πήγε την τελευταία φορά, αλλά πιο πολύ παίζει AP. Αλλά παιδιά, έχει ένα build που όντως πηγαίνει Blade και Hull Breaker. Δεν νομίζω να το κάνει στο stage, αλλά θα έχει πάρα πολύ πλάκα. Παίζει 3 διαφορετικά builds. Bro, Relets κάνει contest κάθε fucking camp. Δεν τα αφήνει να περάσουν με τίποτα. Δεν παίζουν Vega Central Sandra. Τα έχουν αφήσει πολύ πίσω. Ισχύει αυτό. Ενώ εδώ έρχεται ο Sion. Wait, ο Sion δεν έχει TP, παιδιά. Ο Jax είναι μόνος στο top. Αν δεν πιθανόν εδώ είναι huge. Εδώ απλά ζεις, πουσάρεις waves και κοιτάς top lane και λες nice. Αλλά ο jungler μου, αν είχε πάρει έστω και 2 voids που είχαν μείνει alive όταν η δράκη πέφτανε, ο Jax θα έπαιρνε tower. Where's my brother going? Θέλουν τον Πάρους, ξέρουν ότι δεν έχει portal. Προσπαθούν να τον κόψουν στο flash, το knockback δεν πετυχαίνει και μετά ο Πάρους πετάει και το Stanberry μέσα ο Relets. Άπειρο damage στο Lost που δεν έχει ulti. Και εδώ ο Relets απλά μπορεί να πάρει τα πάντα, θα πεθάνει. Αλλά πάλι μπορούν να πάρουν 2 kills. Ο Vlad με το combo μπορεί να σώσει λίγη πίεση. Αλλά εδώ πήγανε και κάνανε κουμπιά στον Πάρους. Και επειδή ο Πάρους δεν έφαγε τα κουμπιά, γύρισε με stun σε full combo από τον Relets. Ο Relets δεν παίρνει kill, αλλά παίρνουν τα carries.
Δεν ήταν και πάρα πολύ καλό. Δεν ήταν και πάρα πολύ κακό. Να, εδώ, αν αυτό το κόμπο πετύχαινε, κέρδιζαν. Αλλά επειδή το κόμπο δεν πέτυχε, ο Aatrox ξέρει ότι μπορεί να μπει μέσα ανενόχλητος. Ρε φίλε, γιατί να φαϊτάρεις όμως εδώ, κατάλαβες. Ο Jack σου μόλις πήρε uncontested 500 gold στο top side με το wave. Uncontested. Resetαρέ το. Φτιάξε τα lanes σου, τα οποία έχεις χάσει γιατί σε έκαναν invade. Και πάνε στο objective. Αυτό, δηλαδή το play στο τέλος βγήκε even, δεν ήταν καν χαμένο play, γιατί ο Πανούλης είχε πάρει τα gold. Παιδιά! Μπράβο πάλι ρε φίλε στον Πανούλη, 2 στα 2 lanes. Βλέπετε με το counter pick τι μπορεί να κάνει. Και στο πρώτο game δεν είχε counter pick. Στο πρώτο game πήρανε κασάντε πάνω του και βγήκε 1000 gold μπροστά. Τώρα με Jax είναι πάλι 850 gold μπροστά. Ο Πανούλης κλείνει τη θέση του και για του χρόνου στο LEC. Και τώρα θα πεθάνει επειδή είπα μαλακία, Μάφι αύριο. Οι HP από την passive του Sion σε πόσο gold αντιστοιχούν. Πολύ. 180 gold, 180 HP δεν είναι 400 gold. 150 HP, 400 gold. Οπότε κάνεις μαθηματικά με το πόσο HP έχει. Δηλαδή εδώ μιλάμε για 2.000. Bro, είναι πολύ. Είναι πολύ. Ο Πανούλης είναι μέσα στο pit, αλλά το θέμα είναι η υπόλοιπη ομάδα. Spectating! Huge spectate. Ο Πανούλης έλεγε I'm strong, we can fight, λογικά. Οι υπόλοιποι λέγανε δεν μπορούμε να μπούμε. Φίλε, όχι, είναι spectating. Έχει ulti τα λίγια, έχει Pantheon ulti, έχει Alistar, μπορεί να μπει. Το θέμα είναι πως ο ένας είπε κάνουμε fight, ο άλλος είπε δεν κάνουμε fight. Και στο τέλος έγινε spectate. Κουμπιά για να μπεις έχεις. Αλλά δεν γίνεται να μην κάνεις contest τίποτα. Διότι τους έδωσαν τρίτο δράκο και tower έτσι. Γνώμη για The Rock, ο The Rock κάνει τρομερή δουλειά, ρε. Έχει πάρει και απίστευτο respect από το community του LEC. Emperor's 1.5k gold lead. Maybe we can see a situation where he starts to be that massive side lane threat or finds that flank in those team fights. But again, υπάρχει ένα κόλλημα. Γιατί λογικά εδώ ο Πανούλης λέει we can fight. Η Yunara σου λέει μήπως να περιμένουμε 2 items. Δεν έχω 2 items, θέλουμε cleaver, λέει ο άλλος. Οπότε θα περιμένουν cleaver 2 items Yunara, αλλά πρέπει να κάνουν fight. Μπορούν να δώσουν το soul, μπορούν να δώσουν infernal soul σε Ezreal, Larry, δεν είναι επικίνδυνο. Πήγε και βαρέ το tower. Καλό είναι αυτό το pick στον Sam D που βλέπω ότι ζορίζεται πάρα πολύ και θα ξεφύγει ο άτιμος. Κατάφερε να κάνει τον dash και το flash του μακριά, αλλά και τα δύο Summoner εδώ. Ο Upset κάνει τρομερή δουλειά όμως στο front για να κάνει damage στον Parus. Ο Razork έρχεται σε ένα μακρινό σύμπαν με το ultimate χωρίς να μπορεί να επηρεάσει το play. Αλλά τουλάχιστον βλέπουμε ότι η Fnatic έχει ψυχή, okay. Προσπαθεί να κάνει πράγματα. Δεν πετυχαίνουν, αλλά είναι Summoners από τον Ezreal. Flash από τον Aatrox. Ή πεθάνει ο Πανούλης. Oh, shite. Οι πέτρες ήταν λίγο off. Δεν υπήρχαν πέτρες, δεν μπορεί να κάνει στάντα το flash, το εξαιρετικό. Το υπόλοιπο trade το παίζει καλά, περιμένει cooldowns, πετάει τις πέτρες, ο Bobby πεθαίνει! Βλάντι με το 2v1! Όχι! Μας έκανε ulti ο Ezreal, ναι ρε Βλάντι, επιτέλους. Οι πέτρες ήταν down, αλλά το υπόλοιπο play ήταν super clean. Ήτανε super clean, ok. Αλλά ήρθε η ulti Ezreal για να μας γιώσει. Αυτός δεν έχει flash. Ναι, δεν έχουμε και HP είναι η αλήθεια, οπότε το να το πιάσεις γίνεται πάρα πολύ περίεργο. Παιδιά, αυτό ήταν huge play. Ήταν πάρα πολύ καλό play. Πάμε να το δούμε πάλι. Γιατί και οι άλλοι το παίζουν καλά. Δείτε εδώ, νομίζω κάνει τις πέτρες στα minions. Πού τις κάνει? Ναι, κάνει τις πέτρες στα minions.
Οπότε τώρα δεν έχει cooldowns. Αλλά κάνει πολύ καλό flash, τρομερό movement εδώ. Τα cooldowns επιστρέφουν, ο Bobby δεν μπορεί να ντασάρει γιατί θα φάει stun. Τρώει το combo έτσι κι αλλιώς. Και εδώ η ulti Ezreal. I inted. Ωραίος legend μου. Καλά έκανες κίνηταρες. That is a huge injection of gold for Vladdy. Rylai's immediately completed. That means that now the two mid laners similar in itemization. Ο Ez μας χάλασε το highlight. Είναι ακόμα πίσω στο gold, παιδιά. Είναι 50 CS πίσω όμως. Το gold ακόμα είναι πίσω. Τουλάχιστον έχει 2 items. Okay, είναι σε ένα σημείο που η ομάδα μπορεί να φαϊτάρει. Ρε, ο Πανούλης τρώει σκάμ από τη Riot. Είναι 1600 gold μπροστά και έχουν ίδια items. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Μπορούν να ξεφύγουνε. Αλλά κάνουν το κόμπο επιθετικά, έχουν πιάσει τον Πάρους. Αυτός θα ζήσει, μετά βάζουν μπροστά τον Alistar. Τυπεί από τον Jax. Παιδιά, έρχεται ο Jax στη μέση του fight. Μπορεί να κάνει και flash. Δεν έχει flash. Πρέπει να κρατήσει σε 4 άτομα. Ανοίγει το counter strike. Και τους λέει: φύγετε από το lane μου! Και όντως φεύγουν όσο ο Sion πεθαίνει. Τρομακτικό εδώ πέρα το Jax να έρχεται με το TP. Αλλά το flash του είναι σε cooldown για πάρα πολύ λίγα δεύτερα. Οπότε δεν μπορεί να πηδήξει μέσα και να κάνει stun. Η ερώτηση: θέλουν να κάνουν Baron όντως? Μπορούνε? Ή μήπως θέλει reset και πάμε να παίξουμε Draco? Ρίσκι. Εδώ, επειδή το stun του Bard δεν πετυχαίνει και ο Alistar του είναι σε καλό position, το fight δεν είναι κακό. Εδώ εκτίθεται πάρα πολύ ο Sion γιατί έρχεται με ulti, αλλά δεν πετυχαίνει κάτι. Βρίσκει τον Alistar με unbreakable, irrelevant. Θα ήταν insane αν πέθανε και ο Rillets, όπου δεν είχε flash, αλλά δυστυχώς δεν μπορείς να κυνηγήσεις γιατί ο Mainter θυσιάζεται. Λέει: θα πεθάνω εγώ, φύγετε. Το θέμα είναι πόσο damage μπορείς να κάνεις τον Sion. Τον απειλείς αρκετά για να πάρεις το flash. Θέλει να κρατήσει το HP του για να παίξει το fight. Γνωρίζει πως αν χάσει HP δεν μπορεί να κάτσει στο δράκο. Οι Navi κάνουν contest. Η Ari είναι καλό position. Μπορεί να κάνει pick πάνω από τον τοίχο. Δεν ξέρω αν την έχουν πάρει χαμπάρι, αλλά κάνουν focus στο Rillets. Το one shot φαίνεται να είναι μονόδρομος, αλλά 767 HP! Ο Χριστός και η Παναγία μαζί του από ό,τι φαίνεται, γιατί παίρνει πάρα πολύ heal για να μπορέσει να παίξει το υπόλοιπο fight. Παίρνει μέσα ο Bobby. Πετυχαίνει το charm. Οι πέτρες στο πάτωμα. Ο Vlad Red, το smite. Πήραν το soul. Πήραν το smite και τώρα ο Upset δεν μπορεί να παίξει. Πέτρα και αυτός. Τραγωδία, παιδιά. Έζησαν όλοι. Πήραν το Draco, πήραν το Ace και τώρα πάνε Baron. They'll turn their attention to the Baron, and Navi takes full control of this second game. I mean, Navi and Dragons, it's a match made in heaven as they pick up that Infernal Soul as we watch God bless the America. back here. Fnatic are actually the ones with the setup, and Pyros is on the flank. It could be a great fight for them, but Lost by starts off by getting chunked. Razor goes off the main. Ρε, εδώ δεν μπορούν να κάνουν one shot. Βλέπετε τι εννοώ, ότι δεν υπάρχει συνεννόηση. Εδώ στο κόμπο, ο Pantheon πρέπει να χαιρετήσει, ρε φίλε. Δεν γίνεται να μην χαιρετάει σε αυτό το κόμπο. Και μετά μόλις παίρνουν το ένα kill, όλοι περιμένουν εδώ πέρα, ρε φίλε, σαν λουκούμια κάθονται στο ίδιο σημείο. Ό,τι πεις, Legend. Γιατί εδώ κάνει κόμπο Vladi. Θέλεις να κάνεις κόμπο Alistar, stun από Jax, stun από Pantheon. Ένα, ρε φίλε, να ακολουθήσει. Αλλά νομίζω ότι δεν υπήρχε άλλος εσύ που ακολούθησε. Κι άλλος κάνει ulti, φάπα και φεύγει. Το soul μου φαίνεται αρκετά καλό. Το soul μου φαίνεται αρκετά καλό. Δεν υπάρχει anti-heal. Πάρα πολύ μεγάλο true. Δεν έχει κανείς anti-heal για αυτόν. Και τώρα το game ήταν even. Χάνουνε tower. Χάνουνε κι άλλο tower. Κοίτα. Θέλω να πω κάτι το οποίο θα ακουστεί περίεργο. Αλλά ήταν το καλύτερο early game της Fnatic. Αν και δεν είχε πάρει κανένα objective. Είχε πάρει μόνο το Herald. Αλλά σαν early game, άποψη gold, gameplay, το πώς τρώσαν μερικά fights, δεν ήταν το χειρότερο. Είχε potential. Μόλις έβαλα upset anti-heal, θέλει να κλείσει ολόκληρο το item, apparently.
Samdi's just been such a consistent pillar for this team. It always feels like he performs no matter what. On this Estral now, with 3 items, he's just going to be able to continue poking with that Infernal Soul. It's going to be so difficult for Fnatic. They need to find an engage before Samdi pokes them down. Παιδιά, νομίζω πως πρέπει να φύγουμε. Ο Πανούλης είναι ακόμα στο bot lane. Sorry, just another fun fact. If our observers can click Samdi just when he's like hitting on these towers, you'll see that his Q basically doesn't have a cooldown. That man, once you get to this point in the game, you're just spamming. Ο Σαν ούλταρε bot. Ναι, ούλταρε bot. Για βάζετε 3 items, είναι πάρα πολύ fed, έχουμε fight. Δεν έχουμε τίποτα. Οκ, δεν έχουμε τίποτα. Η συνέχεια στο επόμενο επεισόδιο, παιδιά. Ο Γεια Στάκα. Το κόμμερ πάλι πάνω στον Aatrox. Η ultimate του Bard μπορεί να δώσει λίγο χρόνο, λεπτά ο Rillets πάλι καητάρει. Παιδιά, αυτό το παιδί δεν θέλει να πεθάνει. Ο Πανούλης έρχεται από το site, προσπαθούν να τον σκοτώσουν με κάποιο τρόπο. Εδώ υπάρχει flash. Μπαίνουν μέσα, το stun δεν βρίσκει κανέναν. Το Blastcon μπορεί να το σώσει. Ο Vladi ακολουθάει πάρα πολύ όμορφα. Πιάρει το Samdi! Shutdown για το Vladi! Επιτέλους υπάρχει φως στο τούνελ! Αλλά το φως, εντάξει, είναι λίγο περίεργο. Οκ, ήθελαν παραπάνω kills. Ήθελαν παραπάνω kills, ήθελαν 2, ήθελαν 3 kills. Λοιπόν, παιδιά, θέλω να μου πείτε, επειδή ξέρω ότι είστε μεγάλοι μαέστροι των μαθηματικών, πόσες πιθανότητες έχει να κερδίσει η Fnatic το game? Δίπλα στον τοίχο, τρέχα! Τρέχα! Μπήκε στο boost! Μας σκότωσε ο Bard. 0,3, 10, 40, 33, 0. 21,69, 420, καλό. Φίλε, ο Jax δεν μπορεί να βγάλει value στο game, η αντίπαλη είναι πολύ mobile ακόμα. Ο Jax θέλει 4 items, το κάνει 3. Θέλει να μαξάρει τα abilities που είναι κοντά στο να μαξάρει το Q. Άρα καλά νέα αυτά, γιατί το Q θέλει full low cooldown να μπορεί να το σπαμάρει. Αλλά βλέπετε ότι ενώ έχει 2,5 items ο Πανούλης, έχει 4 σχεδόν items ο Ezreal. Finding ways for this Jax to have an angle in the fight is the most important thing, because with the amount of dashes that Poby and Samdi have, you either want to burn them or find a way to lock them down. Yunara όμως 3,5 items, Yunara καλύτερο scaling, άρα εδώ οι κανόνες λένε ότι μάλλον θα δούμε Elder 100%. Όχι μάλλον, θα δούμε Elder 100%. Όλα θα παιχτούν εκεί. Ένα fight, 3.700 gold διαφορά μαζί με το Soul. 4 items Ezreal, 3 full items πάνω στην Ari, η οποία Ari δεν είναι τώρα μπροστά στα αντικείμενα full, γιατί 3 έχει και ο Vladi. Το slow περνάει μέσα από το counter-strike. Right through the counter-strike, όπως έλεγε και ένας παλιός. Όχι, έχουμε fight the bait. Έχουμε fight the bait. Γιατί τώρα θα πάρουν inhibitor, θα γυρίσουν πίσω οι Fnatic και μετά αυτοί έχουν καλό positioning για τον Elder. Πώς τους έπαιξαν έτσι, φίλε? Τι macro game τους έπαιξαν εδώ! Τι Ελληνικο play! Για όσους ήταν το game με τον Jarvan που είχα παίξει τις προάλλες, same call. Ok, same call. Ξέρεις ότι οι Fnatic θέλουν να κάνουν contest με νύχια και με δόντια το δράκο και τους λες πηγαίνετε δράκο, θα τελειώσω το game. Και όταν γυρίσουν για να μην τελειώσεις το game, είσαι πρώτος στο objective. Oh my god, του πήρε το μισό HP. I think the situation is cooked. Ο Πανούλης είναι half HP, πρέπει να κάνει recall. Ο άλλος έχει ξεκινήσει τον Elder. Oh my god. Oh my god, και ο τείχος χρησιμοποιεί τα αμυντικά τους, έχουν κάνει choke. Choke out με τον Bok, παιδιά, πήραν Elder. Απλά καθάρισαν τον Elder και ο Mainter μπαίνει μέσα να κάνει fight. Το Sion φλασάρει μακριά, μπορεί να ζήσει. Η Yunara βαράει λεπτά, ο Ράζο κρύβει μπροστά σε όλους. Δέχεται και αυτό στο slow και ο Samdi μπορεί να πάρει το kill υπέρ κομμαντάς. Και ο Vladi πιέρνει μέσα στο ζώνες, οπότε το Mainter σετάρει το δικό του knock, τον πετυχαίνει και μετά τον αφήνει με ένα Elder stack πάνω του. Ο Πανούλης μπορεί να παίξει το fight, μετά ο Rillets σαν δαίμονας μπαίνει από το backline μαζί με τον Bobby για να πάρει το kill πάνω στον Vladi που δεν μπορεί να ξεφύγει ποτέ. Και πέφτοντας κάτω, βλέπει ο Upset ότι γίνεται και λέει παιδιά, φάγαμε gap! Μας άνοιξαν!
for Navi up against Fnatic. Systematic control. Navi get the Elder. Oh. Navi get the fight. Navi get everything. Για ο Eza, από ό,τι φαίνεται είναι μια χαρά. Στα σωστά χέρια ένας Ezreal μπορεί να κάνει ωραίο παιχνίδι. Αλλά η Navi ήταν better. Και δεν ήταν απλά better. Ήταν πολύ καλύτερη. Βλέπω διαφορά σε κάθε σημείο.